Το βρήκαν οι μοναχοί μετά και το έβαλαν στους τάφους των κτητόρων της Μονής. Όταν ήταν τα αρχοντικό ήταν ψηλά. Μετά εθεμελιώθηκε το μοναστήρι και μπαίνει το Ιησούς Χριστός νικά. Εδώ το μέρος έχει στρατηγική θέση από μόνο του εδώ πάνω. Το εξωτερικό τείχος, είπαμε, η έκτασή του είναι 33.000 τετραγωνικά μέτρα. Το εξωτερικό τείχος είχε 7 μέτρα ύψος και 1,5 πλάτος. 5 πύργοι, εσωτερικό τείχος 5 μέτρα ύψος και 1,20 πλάτος και μπορούσαν να ζήσουν 1.500 άτομα, γιατί ήταν τα ταπεινά σπιτάκια που ανταμώνουμε σε όλα τα χωριά της Ελλάδος. Οι απλοί άνθρωποι ζούσαν πολυμελείς οικογένειες σε μικρούς χώρους και είχαν πολλά παιδιά. Οι πλούσιοι ήταν λίγοι και το αρχοντικό ήταν εδώ. Είχαν στέρνες, μάζευαν το νερό της βροχής, το μονοπάτι που ξεκινάει από τις Λεύκες στα βουνά. Το κόβει ο οικισμός του προδρόμου και έξω από την Καστροπολιτεία ανεβαίνει παλαιό όπως ήτανε. Έχει 10 εκκλησίες διπλές, μία καθολική, μία ορθόδοξη ενωμένες, η Μεσοτυχία χωρίς την καθολική από την ορθόδοξη. Εδώ ήταν το ενετικό αρχοντικό. Εξαίρεση στο οίκημα αποτελεί το ιερό του Αγίου Αντωνίου που ήταν η καθολική εκκλησία για την οικογένειά τους. Ενώ λοιπόν η Αγία Τράπεζα στον ιερό χώρο σε αυτό το ύψος υποβαστάζεται από αρχαίο κοιονόκρανο από το ναό της Αρτέμιδος, όπως είναι αυτό από την αντίθετη πλευρά, επάνω φέρει το αρτοφόριο των καθολικών, γι' αυτό στον ιερό χώρο εδώ καθολικοί και ορθόδοξοι προσεύχονται το ίδιο. Το 1537 καταρρίφθηκε το κάστρο από τον Μπαρμπαρόσα, δημιουργώντας πολλούς νεκρούς και αιχμαλώτους. Σταυρώνουμε πρώτα τις κοπέλες γιατί πήγαν στα χαρέμια, οι νέοι άνθρωποι αιχμάλωτοι, τα αγοράκια σε τάγματα γενιτσάρων και αμυνόμενοι εσφαγιάστηκαν. Ιστορικός απολογισμός 6.000 ξεκληρίστηκε η Νότια Πάρος, γιατί οι αιχμάλωτοι δεν επέστρεψαν ποτέ στον τόπο τους. Εδώ λοιπόν είναι τόπος θυσίας, όπως στην Κύπρο, την Κρήτη και τα υπόλοιπα μέρη της Ελλάδας, δεν ξέρω αν είναι και από τον Πόντο ο άνθρωπος, που έχουν γίνει τέτοιου είδους θυσίες. Το προσκύνημα πρώτα είναι ιστορικό, η ελληνική σημαία δεν κατεβαίνει από τον ιστό της ποτέ και μετά αγίασαν άνθρωποι σε αυτό τον ιερό χώρο. Το εκκλησάκι αυτό εδώ που είναι ανακαινισμένο το κάτω είναι ο Ευαγγελισμός της Θεοτόκου του 1410, πρώτος χρονολογημένος ναός στην Πάρο. Εξηγούμε ότι στην Πάρο υπήρχαν ανέκαθεν ναοί, αλλά η προγενέστερη είναι του τάδε αιώνος. Η χρονολόγηση ξεκινάει από αυτό και είναι ανακαινισμένο γιατί είναι το οστεοφυλάκιο της Μονής. Ενώ είναι λοιπόν προστατευμένος ο χώρος και δεν κάνει να κουμπίσουμε τίποτα, οι αρχιερείς σεβάστηκαν τα οστά αυτών που εθυσιάστηκαν και αυτών που αγίασαν, γι' αυτό είναι ανακαινισμένο. Μετά χτίστηκε το μοναστήρι του Αγίου Αντωνίου που είναι το 1580. Από την εποχή της ενετοκρατίας έχουμε τα δύο ενετικά οικόσημα. Τις στέρνες του μοναστηριού που δεν τις έχει ακουμπήσει νεότερο χέρι. Πήραν οι αγράμματοι άνθρωποι οι πρόγονοι το παριανό μάρμαρο, το πορσελανίσανε και δεν διαρρέει το νερό έξω από το 1500. Η αρχιτέκτονος μου είπε, κυρία Αρσενία, να σας γράψω το τσιμεντοκονίαμα. Λέω, κυρία Αρσενία είναι από το χωριό και θα το ξεχάσει αμέσως. Λέγεται πορσελάνη στα νησιώτικα λόγια, δεν ξέρω αν το λένε και η υπόλοιπη Ελλάδα. Ό,τι πορσελανιστεί δεν βγαίνει το νερό ή ο μούστος από το πατητήρι, το νερό που θα πάει από το πηγάδι τα παλιά χρόνια στη στέρνα για να ποτίσουνε. Δεν γνωρίζουμε τι άλλο υπάρχει κάτω στα χαλάσματα. Το μοναστήρι έχει διαφορετική ιστορία. Ανήκε στο Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως, ονομάζονται σταυροπηγιακές αυτές οι μονές. Σπάνιο αρχιτεκτονικό φαινόμενο για την Πάρο είναι δυο τρούλοι σε ένα ναό, σε άλλα κυκλαδονίσια συνηθίζεται.
Πολύ πλούσιο για την εποχή του, ανδρική μονή κοινοβιακή. Για όσους δεν γνωρίζουν τον όρο κοινοβιακή, μία μονή είναι όταν τα υπάρχοντα είναι ίσα μέσα στο μοναστήρι, τράπεζα κοινή και όλα αυτά. Γιατί όταν ένας μοναχός είναι ευκατάστατος, μιλάμε τώρα για το 1600 και ο άλλος δεν έχει, δεν χτυπάει ο μοναχός το κελί, εκείνος που δεν έχει να του πει δεν έχω ένα ξεροκόμματο να φάω, μένει νηστικός. Οπότε οι κοινοβιακές μονές έχουν άλλη ιστορική αξία στην Ορθοδοξία. Εδώ το μοναστήρι ήταν σχολείο για μικρά παιδιά μέχρι τις Λεύκες. Η μόρφωση λοιπόν δεν πάει με τα χρήματα. Δόθηκε ευκαιρία και σε πολύ φτωχά παιδιά που ήταν εξυπόλυτα να γίνουν διακεκριμένοι άνθρωποι και να βοηθήσουν σημαντικά αυτό τον τόπο που ήταν πιο φτωχικός από εδώ μεριά. Γι' αυτό δεν είναι τυχαίο που στις Λεύκες και στη Μάρπισσα κρατώμε ακόμα ζωντανές τις παραδόσεις και υπάρχουν άνθρωποι που σας τα διηγούνται και άλλοι άνθρωποι που ασχίζουν με διάφορα φεστιβάλ να τα μεταλαμπαδεύσουμε αυτά τα πράγματα. Έλαβε όμως μέρος στην Επανάσταση του 1821 με όλα τα υπάρχοντά του, όπως όλα τα μοναστήρια της Ελλάδας. Εδώ τα δίδακτρα τα πήρε ο Νικόλαος Μαυρογέννης που ήταν θείος της ηρωίδας Μαντός Μαυρογέννους. Η Μαντώ Μαυρογέννους δεν πρόλαβε το ελληνικό κράτος να την τιμήσει ως ηρωίδα και πέθανε φτωχή στην Πάρο. Αλλά οι Παριανοί μας στη φιλόξενοι δεν αφήσαν την ηρωίδα να πεινάσει και ετάφη στον περίβολο της Παναγίας της Εκατονταπηλιανής, αλλά δεν υπάρχει ο τάφος σήμερα. Μόνο μία πλάκα που έζησε, αλλά και στα δύο νησιά, γιατί από τη μητέρα της είναι Μυκονιάτισσα, η πρώτη πλατεία στον κεντρικό λιμένα, η πρώτη πλατεία ονομάζεται Μαντώ Μαυρογέννους και κοσμείται με την πρωτομή της ηρωίδας που ήταν και μια κούκλα και διέθεσε τα πάντα για τον απελευθερωτικό αγώνα.